Ράδιο Άφωα. Φωνή στα ανίποτα. Καλησπέρα. Ράδιο Άφωα, ακόμα ένα podcast σήμερα. Σήμερα έχουμε μαζί μας το φίλο Μάνο Μαθιουδάκη, ο οποίος ασχολείται με θέματα ασύλου και φυσικά να συζητήσουμε το θέμα των ρατσιστικών πογκρόμ που είχαμε στα τέλη Αυγούστου και αρχές Σεπτέμβρη στην Χλώρακαν και στη Λεμεσόν. Κατά την άποψή μας, μια από τις πιο μαύρες σελίδες της σύγχρονης ιστορίας της Κύπρου, το τι έγινε, το πώς έγινε, η αρχική κάλυψη που έτυχε ούλον το πράγμα από τα πλήστα κυρίαρχα ΜΜΕ, η αδυναμία του κράτους και της κυβέρνησης να αρθρώσουν τις λέξεις ρατσισμός, ακροδεξιά, φασισμός και τελικά η απάντηση που ήρθε ευτυχώς και δυναμικά από την κοινωνία των πολιτών που έδειξε τεράστια αντιφασιστικά αντανακλαστικά για ακόμα μια φορά, αναγκάζοντας για την ώρα τουλάχιστον τους φασίστες να ξαναμπούν στις τρύπες τους. Μάνο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Ξέρω ότι είναι πολλά basic τούτη η ερώτηση, αλλά θέλω να ξεκαθαρίσουμε γιατί ήταν πογκρόμ οι επιθέσεις στη Χλώρακαν και στη Λεμεσό. Εντάξει. Νομίζω από όλους όσους βλέπουν με μια λίγο ψύχρεμη ματιά τα γεγονότα και παρακολουθούν την πορεία της ακροδεξιάς, αλλά και με όποιος λειτουργεί με τα βασικά ανθρώπινα χαρακτηριστικά, έτσι, αντανακλαστικά, μέσα σε αυτήν την κοινωνία, αυτό που είδαμε ήταν μια ξεκάθαρη στοχοποίηση με όλα τα χαρακτηριστικά της βίαιης εκτροπής, της στοχοποίησης συγκεκριμένων ομάδων εθνικών, που κανείς βλέπει σε διάφορες τέτοιες έτσι στιγμές της ιστορίας και όπως είπες και εσύ είναι ένα πολύ άσχημο φαινόμενο. Ήταν μια συμπεριφορά η οποία έβαλε σε κίνδυνο και λειτουργήσε απειλητικά και για τους ίδιους τους ανθρώπους οι οποίοι ήταν αποκλειστικά αλλοδαποί, μέλη της κοινότητας τοπικής οι οποίοι στοχοποιήθηκαν, οι οποίοι προπυλακίστηκαν, οι οποίοι δέχτηκαν επιθέσεις με μια ρητορική και η οποία ήταν ξεκάθαρα ρατσιστική. Νομίζω ότι εκτός και αν κάποιος θέλει να το βαθίσει διαφορετικά, αυτό που είδαμε σαν εικόνα και σαν κατάσταση που διαμορφώθηκε είχε όλα τα χαρακτηριστικά ενός παλιού καλού πογκρόμ, όπως το ξέρουμε να το έχουν υποστεί διάφοροι άνθρωποι σε διάφορες φάσεις. Και δεν ήταν εναντίον οποιοδήποτε ξένων αλλοδαπών, έτσι, διότι υπήρχε και τούτη η αντίφαση σε πρώτο στάδιο ότι δεν, στη Χλώρακαν τουλάχιστον, ότι δεν ήθελαν τους παράνομους εντός εκτός εισαγωγικών, και στο τέλος στοχοποίησαν τους ανθρώπους που ήταν ενσωματωμένοι στην τοπική κοινωνία. Και στο Λεμεσόν η άλλη αντίφαση είναι ότι αν υπάρχει η όποια δημογραφική αλλίωση στη Λεμεσό δεν προέρχεται από Σύρους ή Βιετναμέζους φτωχούς κατά βάση μετανάστες, αλλά προέρχεται από πλούσιους επενδυτές εντός εκτός εισαγωγικών πάλι, που ουσιαστικά εκτοπίζουν εντελώς τον τόπιο πληθυσμό από την πόλη. Όπως και να το δούμε, σίγουρα συμφωνώ σε ό,τι λες, και σε επίπεδο πραγματικής απειλής και όσον αφορά τους αποδέχτες αυτής της απειλής και αυτών των επιθέσεων, και σε επίπεδο του τι σηματοδοτεί για την υπόλοιπη κοινωνία και ποιες απόψεις επιχειρήθησαν να επιβληθούν μέσα από αυτή την προσεκτικά, να το πω έτσι λίγο προσχεδιασμένη δράση στη Χλώρακα, πληρεί από όλες τις προϋποθέσεις του τι κανείς βλέπει, ας πούμε, έχει να δει σαν πογκρόμ. Και ήταν εγώ
αντιλαμβάνουμε ότι είναι μια δεδομένων και των καταστάσεων στη Λεμεσό και του σκηνικού στη Χλώρακα. Έχει επίσης αυτό το πολύ χαρακτηριστικό πράγμα που βλέπει στην ακροδεξιά και στην φασιστική, ας το πούμε έτσι, δράση, που είναι αυτή η επίμονη προσπάθεια να κερδίσουν στο δρόμο τους συσχετισμούς, επιβάλλοντας τη βία και τη δημοκρατία, ως όμως φυσική συνέχεια μιας ευρύτερης στάσης απέναντι στο ζήτημα. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο που με όλη την ένταση και όλα τα χαρακτηριστικά που πήρε η υπόθεση στη Χλώρακα εμφανίστηκε η πιο ακραία μορφή της ακροδεξιάς στάσης πάνω στο ζήτημα, που ήταν οι φυσικές επιθέσεις, ας το πούμε, οι οποίες εμφανίζονταν επίμονα σαν ένα κομμάτι της τοπικής κοινωνίας, το οποίο ήρθε, ας το πούμε, και μην αντέχοντας άλλο αυτή την κατάσταση, πήρε την κατάσταση στα χέρια του και προχώρησε, ας το πούμε, σε συγκεκριμένες ενέργειες. Αυτό είναι επίσης χαρακτηριστικό αυτών των καταστάσεων. Αλλά ευτυχώς νομίζω ότι, έχοντας τώρα, κάνοντας μια αποτίμηση λίγο καιρό μετά, ας το πούμε, και έχοντας πλήρη κατανόηση το ότι είμαστε σε έναν δρόμο που θα έχουμε ξανά και ξανά μπροστά μας τέτοιου επεισόδια και μια γενικότερη αντιπαράθεση με τις ρατσιστικές και τις φασιστικές, ας πούμε, ιδέες και πράξεις, ότι στο συγκεκριμένο επεισόδιο τα κλασικά της κοινωνίας, όπως είπες και εσύ αρχικά, χαλάσαν λίγο τη σούπα και τη συνταγή. Στο κατά πόσο, στο με ποια ευκολία θα κανονικοποιούταν αυτή του τύπου η άσκηση, ας το πούμε, απέναντι σε μεταναστευτικές και προσφυγικές κοινότητες της Κύπρου. Φαίνεται ότι τα κλασικά λειτουργήσαν με τέτοιο τρόπο που αυτό το πράγμα δεν το επέτρεψαν. Δηλαδή δεν είμαστε σε μια κατάσταση σήμερα που η πλειοψηφία της κοινωνίας είναι με τα μυαλά στα κάγκελα να βγαίνει και να υπερασπίζεται τέτοιου είδους ενέργειες. Ήταν και ενέργειες που οι οποίες φάνηκε ότι πέρα από τον κόσμο ο οποίος έχει μια ξεκάθαρη, ας πούμε, στράτευση αντιδραστική, αντιφασιστική και έχει μια πολύ καθαρή θέση απέναντι σε αυτά τα θέματα, ότι και για τα υπόλοιπα κομμάτια της κοινωνίας ήταν λίγο too much όλο αυτό το πράγμα. Έφυγε δηλαδή παραπάνω από ότι έδειξε και την ικανότητα των τοπικών αρχόντων, της αστυνομίας, των θεσμών να επιβάλλουν μια στοιχειώδη, ας το πούμε, φυσιολογική λειτουργία. Δηλαδή ήρθε και με έναν τρόπο σε μια περίοδο που φαίνεται ότι η υιοθέτηση του ακροδεξιού και των, ας πούμε, φιλοφασιστικών, ας πούμε, έτσι, αφηγημάτων και πρακτικών δεν είναι τόσο στενά συνδεδεμένη με τον πυρήνα της νεοφιλελεύθερης άποψης ή τον πυρήνα, ας το πούμε, των θεσμών της κυβέρνησης. Ενώ υπάρχει και φλερτάρει πολύ άγρια και σε πολλές περιπτώσεις το κανονικοποιεί κιόλας, ας πούμε, έτσι, αυτό το ξενοφοβικό και το ρατσιστικό αφήγημα. Φαίνεται ότι δεν είμαστε σε μια κατάσταση όπου έχουμε μια κυβέρνηση τύπου, ας το πούμε, όπως βλέπουμε σε άλλες χώρες, που θα αγκαλιάσουν αυτά τα αφηγήματα και θα τα πάνε και ένα βήμα παραπέρα, θα τα υιοθετήσουν και θα ευνοήσουν την αναπαραγωγή τους με τόσο εύκολο τρόπο. Φυσικά έπαιξε ρόλο τα αναχώματα που έβαλε η αντιφασιστική δράση και η απάντηση, ας πούμε, από τον κόσμο, που ήταν άμεση και καθοριστική και μαζική και όλα αυτά. Δεν ξέρουμε ακριβώς ποιο θα είναι το κλίμα σήμερα χωρίς αυτές τις τέτοιες. Όμως φαίνεται ότι αυτές οι δύο κινητοποίησεις, στον χρόνο που έγιναν και με τον τρόπο που λειτουργήσαν, σπρώχναν το κλίμα προς εκεί. Οπότε εδώ πέρα είμαστε αυτή τη στιγμή. Είμαστε εδώ πέρα. Σε αυτή την περίοδο φάνηκε μια διαφορά σε σχέση με το πώς το κράτος αντιμετώπισε τους φασίστες και στη Χλώρακα και στη Λεμεσό, με ανοχή, με παρακολούθηση εξ αποστάσεως ασφαλείας, και δεν μπορείς παρά να κάνεις τη σύγκριση το πώς αντιμετώπιζε το κράτος κινητοποιήσεις του χώρου της αριστεράς στο παρελθόν, και να κάνεις τη σύγκριση για αυτό που πολλοί ακόμα και σήμερα προσπαθούν να επιστρατεύσουν ως τη θεωρία των δύο άκρων. Δηλαδή το έναν άκρο, που είναι όντως άκρο, το φασιστικό άκρο, αυτό που δέρνει, αυτό που σπάει, αυτό που καίει, το είδαμε να τη χάνει ευνοϊκής μεταχείρισης, ας πούμε, από το κράτος.
Το άλλο άκρο εντός εκτός εισαγωγικών το είδαμε σε ειρηνικές κινητοποιήσεις να τρώει το ξύλο της αρκούδας και κάποιοι ακόμα και σήμερα προσπαθούν να μας πείσουν ότι υπάρχουν αυτά τα δύο άκρα. Δεν ξέρω σε ποιο βαθμό, εντάξει, αυτή η θεωρία ρωτώ επειδή έρχεσαι και από την Ελλάδα, πόσο ας πούμε ευδοκιμούσαν και εκεί, αν έχεις δει να χρησιμοποιείται και αλλού. Κοίτα, είναι μια προσφυλής τακτική, την έχουμε ξαναδεί δηλαδή και όχι μόνο στην Ελλάδα, την βλέπουμε, που έχει τα χαρακτηριστικά αυτά που περιγράφεις. Δηλαδή υπάρχει μια με το ζόρι εξίσωση δύο απόψεων οι οποίες φαινομενικά δεν αποτελούν τη mainstream, ας το πούμε έτσι, πολιτική ατζέντα ή πολιτική άποψη. Οπότε εμφανίζονται σαν ακραίες τιμές, ας το πούμε, κάποιων ανεκτών εντός εισαγωγικών απόψεων και στάσεων, οι οποίες όμως προσπαθούν να εξισωθούν με το ζόρι, κυρίως κυρίως όχι για να ανακόψουν την εκ των δεξιών, ας το πούμε, παρέκκληση προς τις ακραίες τιμές, αλλά ήταν ανάποδη. Δηλαδή το βλέπεις χαρακτηριστικά στις περιόδους που υπάρχουν αν και μπορεί και μειοψηφικές αλλά ορατές αντιστάσεις δημοκρατικές, προοδευτικές, αντιρατσιστικές ή άλλες από τις κοινωνίες, και τότε εμφανίζονται αυτά τα αφήγηματα. Δεν εμφανίζονται δηλαδή στη φάση που τα πράγματα είναι καθισμένα και ψηλοακίνητα κτλ. Δηλαδή, όποτε πάει να ξεμητήσει ο λαϊκός παράγοντας, ας πούμε, ο μαζικός παράγοντας, με κινητοποιήσεις, με έμπραχτες κινήσεις αλληλεγγύης και να δημιουργήσει μια ανησυχία για το ότι αυτά τα πράγματα μπορούν να πάρουν και πιο μαζικές τιμές, ας το πούμε, και άρα να επηρεάσουν και το κλίμα και να δημιουργήσουν σύγχυση ή πολιτική δυσκολία, ας το πούμε, σε αυτούς που αυτή τη στιγμή έχουν τα ενία του κράτους, τότε εμφανίζονται αυτά τα αφήγηματα και βγαίνουν σαν απόψεις, ας πούμε, σαν αναλύσεις και οτιδήποτε άλλο. Είναι πάντα δηλαδή το ξεμύτισμα των προοδευτικών δυνάμεων της κοινωνίας με πιο ορατό και ηχηρό τρόπο, όπως είχαμε τώρα αυτή τη στιγμή, που ξαναέβγαλε στο προσκήνιο την ανάγκη από κάποιους κύκλους να ξαναρίξουν τις θεωρίες των δύο άκρων. Μόνο και μόνο αυτή η παρατήρηση είναι αρκετή για να σε οδηγήσει στο προφανές συμπέρασμα ότι δεν είναι μια ισοαποστακιστική, ας πούμε, τακτική. Δεν είναι μια τακτική του νούσιμου μέσου όρου, ο οποίος έρχεται και βλέπει άβλεπο δύο πράγματα, ας πούμε, τα οποία εκτροχιάζουν την κοινωνία σε καταστάσεις ανεξέλεγκτες και εγώ κάθομαι στη μέση και παίρνω μια ίση απόσταση. Δεν πρόκειται περί αυτού. Είναι μια δεξιάς λογικής, ακροδεξιάς μάλιστα λογικής στάση, η οποία βλέπει και στοχεύει κυρίως στον παράγοντα των κινημάτων της αριστεράς, της αντιπολίτευσης στον δρόμο. Και εμφανίζεται τότε, δεν εμφανίζεται στην πόλη. Ακόμα δηλαδή μπορεί να έχεις 15-20 περιστατικά ακροδεξιάς, ας το πούμε, βίας ή απόψεις που αναπαράγονται, ξενοφοβία, ρατσισμό, ας το πούμε, ανεπαρκεία των θεσμικών οργάνων να ανταποκριθούν, φοβερή ανοχή, ακόμα και συγκάλυψη, ας το πούμε, εγκλημάτων, hate speech, οτιδήποτε θέλεις, και αυτή η θεωρία είναι άφαντη. Μόλις δει και ξεμητίζει μια αντίδραση, μια αντίσταση από τον κόσμο των κινημάτων της αριστεράς, του προοδευτισμού, που βάζει ένα φρένο και ονομάζει τα πράγματα με το τι πραγματικά είναι, τότε εμφανίζονται αυτές οι τέτοιες. Και θα το έχουμε να το δούμε, δηλαδή δεν είναι τυχαίο αυτό το πράγμα, ότι όσο και ελπίζοντας ότι αυτή θα υπάρχει μια κλιμάκωση και μεγαλύτερη αποφασιστικότητα και πιο μαζική δράση απέναντι στα ζητήματα αυτά που μας απασχολούν, θα έχουμε να το δούμε μπροστά μας. Είναι ένα από τα εργαλεία, στο πούμε, που υπάρχει μέσα στη φαρέτρα των επιλογών από την δεξιά, στο πούμε, για να μπορέσει να ανακόψει αυτή τη δυναμική. Και πρέπει να υπάρχει κλιμάκωση, γιατί κερδίσαμε κάποιες μάχες αυτές τις μέρες με τις 3 μεγάλες κινητοποιήσεις, δύο στη Λεμεσόν και μια στη Λευκοσία. Όμως ξέρουμε ότι το φάντασμα δεν έχει ψοφήσει. Σάββατο βράδυ, δηλαδή μετά την πορεία στη Λεμεσόν, είχαμε πάλι επιθέσεις σε ντελιβεράδες. Την προηγούμενη εβδομάδα ανοίξαν τα σχολεία. Υπήρχε έτσι μια αναστάτωση γενικά για το πώς θα επιστρέψουν στα σχολεία οι μαθητές, αν θα υπάρξει έχθρα μεταξύ
μαθητών που μπορεί να σπάζονται φασιστικές ιδέες και μαθητών μεταναστευτικών βιογραφιών. Πώς το βλέπεις εσύ να συνεχίζεται αυτό? Όπως λες, δεν πρόκειται περί φαντάσματος, δυστυχώς. Δηλαδή, πανευρωπαϊκά είμαστε σε μια κατάσταση όπου αυτού του είδους οι απόψεις έχουν αποκτήσει πολλά κιλά. Δηλαδή, ο ασκός του αιώλου έχει ανοίξει ξεκάθαρα αυτό. Δηλαδή, τέτοιου είδους περιστατικά όπως της Λόρακας και την ιστορία της Λεμεσού και αυτά τα, ας το πούμε, εντός εισαγωγικών μικρότερης κλίμακας περιστατικά, αλλά ορατά περιστατικά και πολλά στον αριθμό που βλέπουμε το τελευταίο διάστημα, μας δείχνουν ξεκάθαρα ότι δεν πρόκειται περί φαντάσματος. Έχουμε μια πραγματική απειλή, η οποία ψάχνει τρόπους να εκφραστεί, άλλοτε πιο άγραπα και αποφασιστικά, όπως είχαμε τη περίπτωση του Πογκρόμ, άλλες φορές όμως μέσα στις γειτονιές, μέσα στους χώρους. Και υπάρχει και δημιουργεί μια κατάσταση. Δηλαδή, δημιουργεί. Αυξάνει τα περιθώρια ανοχής της κοινωνίας σε αυτή τη βία η οποία κανονικοποιείται και μπορεί να μην έχει κάθε φορά τα χαρακτηριστικά των δεκάδων κουκουλοφόρων που πάνε και μπαίνουν μέσα στα σπίτια, ρε παιδί μου, αλλά ξεκάθαρα διαμορφώνουν κλίμα. Ξεκάθαρα. Οπότε, με αυτήν την έννοια, ακόμα και αν τα αντανακλαστικά του αντιφασιστικού κινήματος ήταν σημαντικά και βάζουν στις πιο πραγματικές διαστάσεις για το πώς σκέφτεται η κοινωνία και τι έχουμε εδώ πέρα να δούμε, που δείχνει ότι υπάρχει ξεκάθαρα ένα αντιφασιστικό μπλοκ, ας το πούμε, που είναι αποφασισμένο και μάλιστα είναι αρκετά ευρύ και έχει προοπτική κτλ. Παρ' όλα αυτά, πρέπει να αναγνωρίσουμε ότι έχει πετύχει να αυξήσει την ένταση και να κάνει την εμφάνιση παρόμοιων φαινομένων λίγο πιο πιθανή από ότι όταν αυτά τα πράγματα δεν βγαίνουν. Δηλαδή, ακόμα και αν ιτηθούν κάποια πράγματα και απαντηθούν, να το πούμε έτσι, δεν σημαίνει ότι τότε και δεν δημιουργούν τις προϋποθέσεις για να έχουμε περαιτέρω κλιμάκωση, και φοβάμαι ότι δεν θα τα αποφύγουμε αυτό το πράγμα. Δηλαδή, εκτός κι αν έχουμε μια μαζική απάντηση και επικρατεί η αίσθηση μέσα στην κοινωνία ότι τέτοιου είδους φαινόμενα είναι απόλυτα μη ανοιχτά και ότι ο κόσμος δημιουργεί πολιτικό ζήτημα, εγείρει πολιτικό ζήτημα και περιφρουρεί και βγαίνει και όχι μόνο μιλάει ανοιχτά, αλλά δρά απέναντι σε αυτές τις καταστάσεις και προτάσει τις δικές του δημοκρατικές, έτσι ας το πούμε, αντιρατσιστικές και αλληλέγγυες απόψεις, αυτά τα πράγματα θα συνεχίσουν να γίνονται και θα βγαίνουν όσο μπορούν. Δηλαδή, το ίδιο το γεγονός ότι αμέσως μετά τις υποθέσεις της Λεμεσού και της Χλώρακας είχαμε την ανακοίνωση της διαδήλωσης του Προεδρικό μέσα από το φωτοσφαιρικό συνδέσμους. Έχει όλα τα στοιχεία της θέσης της από πλευράς αυτών που το οργανώνουν, ότι πάμε για μια ποιοτική αναβάθμιση. Πάμε να βάλουμε μέσα τους συλλόγους, πολύ κόσμο, μαζικό κόσμο, που έχουμε κάνει μια δουλειά όλο αυτό το προηγούμενο διάστημα και σε έναν βαθμό και έχουμε φτιάξει ένα μπλοκ ανθρώπων, ας πούμε, οι οποίοι είναι πρόθυμοι να το τέτοιο, και βγαίνουν μια κεντρική πολιτική σκηνή μπροστά στο Προεδρικό με επακινητοποίηση και να το ανοίξουμε. Φυσικά, δεν έχει τελειώσει αυτό. Ναι, μια από τις νίκες των ημερών ήταν ότι τελικά η κοινοτοποίηση ακυρώθηκε. Φυσικά. Δεν μπορούσαμε να το παρατηρήσουμε, ήταν ένα ξεκάθαρη απόρρεια. Όμως αυτό που λες για το γεγονός ότι οι ακροδεξιές ομάδες, ΕΛΑΜ και άλλοι, έχουν διεισδύσει και έχουν διαβρώσει ενδεχομένως αυτά τα σύνολα που είναι μαζικά σύνολα, είναι σύνολα που αρέσκονται σε πολεμικές προσεγγίσεις. Είναι ένα θέμα και νομίζω πρέπει να γίνει μια διάγνωση εδώ του πώς τόσο εύκολα το όποιον ΕΛΑΜ ή οι άλλες ακροδεξιές ομάδες βρίσκουν αυτόν το εύφορο έδαφος και μπαίνουν και αλώνουν ουσιαστικά ή αλωνίζουν. Ναι. Εντάξει, θέλω να πιστεύω ότι ακόμα και στους συλλόγους και στους συνδέσμους δεν είναι ότι έχουμε μια κατάσταση όπου ανά πάσα στιγμή θα ξεκινούν τα πλήθη και οι μάζες να κάνουν νύχτες κρυστάλλων. Δεν νομίζω ότι είμαστε εκεί πέρα. Αλλά η τάση δεν είναι σίγουρα προς την κατεύθυνση που εμείς οραματιζόμαστε. Και είναι δηλαδή αρκετά ανησυχητικό αυτό που συμβαίνει. Η λέξη κλειδί είναι πρόσφορο έδαφος για μένα. Δηλαδή,
Έχεις από τη μια την ομή, σκληρή, ακροδεξιά, κλασική φασιστική βία, η οποία βγαίνει, ας το πούμε, από ένα κομμάτι μειοψηφικό και κάνει ό,τι κάνει. Και έχεις μετά το πόσο αυτό γίνεται ανεκτό, πόσο αυτό θεωρείται normal και πόσο αυτό τρέφεται συμπαρασύροντας έστω και με την ανοχή ευρύτερα ακροατήρια στις σημερινές συνθήκες. Και αυτή είναι και η ουσιαστική μάχη. Δεν είναι η μάχη δηλαδή των αντιφασιστών διαχρονικά. Δεν ήταν μονάχα απέναντι στη σκληρή φασιστική οργανωμένη βία των ακροδεξιών ή φασιστικών ομάδων, των νεοναζιστικών ομάδων που κατά καιρούς μεγαλώνουν, μικραίνουν ή τέλος που βγαίνουν στους δρόμους. Το μεγάλο στοίχημα είναι τι γίνεται με την υπόλοιπη κοινωνία. Πώς αυτό το πρόσφορο έδαφος που περιέγραψες υπάρχει ή δεν υπάρχει. Και αν υπάρχει πρόσφορο έδαφος και η μακροπρόθεσμη και η καθημερινή αγωνία όχι μόνο των αριστερών, των αντιφασιστών γενικά, των ανθρώπων με προοδευτικό και δημοκρατικό πρόσημο, ας πούμε, στην πολιτική τους στάση, είναι αυτό. Πώς δεν θα κανονικοποιήσουν τέτοιου είδους ακραίες τιμές και πώς το πρόσφαρο έδαφος. Και καταλαβαίνω ότι ο τρόπος για να γίνει αυτό, για να κοπεί δηλαδή η αίσθηση του απειρόβλητου και η εμπιστοσύνη σε αυτές τις ομάδες, είναι ότι αυτό που περιγράφουμε σαν πρόσφορο έδαφος δεν υπάρχει. Κόβεται. Και αυτό είναι η καθημερινή δύσκολη και μακροπρόθεσμη ζήμωση μέσα στην κοινωνία, μέσα στους χώρους δουλειάς, μέσα στα πανεπιστήμια, μέσα στις γειτονιές, μέσα στο δημόσιο λόγο, που απαιτεί και αναπαθμισμένους συσχετισμούς και είναι και η υπόθεση στην ουσία του πώς διαμορφώνεις ένα μπλοκ που δεν είναι μονάχα αντιφασιστικό. Στέκεται με μια κριτική ματιά και με μια ετοιμότητα απέναντι σε μια σειρά από ζητήματα που αφορούν τον κόσμο και ευρύτερα με τις μάζες των εργαζόμενων και των κανονικών ανθρώπων. Και αυτό είναι και το μεγάλο στοίχημα. Και βλέπουμε ότι συνήθως δεν επαρκεί να έχεις απλά ακραίες ομάδες οι οποίες ενεργούν με τον πιο ακραίο τρόπο που μπορεί να σκεφτεί κάποιος. Ότι βλέπεις ότι συνήθως συμβαίνει ότι υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση και ότι, να το πω διαφορετικά, ότι τροφοδοτείται πάρα πολύ η ικανότητα μιας ακραίας ομάδας και άποψης να κυριαρχήσει από το τι πολιτικά την τρέφει και πόσο την τρέφει και ποιοι την δημιουργούν αυτό το πρόσφορο έδαφος για να αναπτυχθεί. Οι ατζέντες, οι ακροδεξιές είναι πολύ συχνά εξίσου και περισσότερο επικίνδυνες όταν υιοθετούνται από τα mainstream κόμματα και πολιτικά μορφώματα. Δηλαδή, μια κυβέρνηση που μπορεί να ονομάσει τον εαυτό της, ας πούμε, κέντρο ή κεντροδεξιό ή κεντροαριστερά, δεν ξέρω πώς θέλεις μέσα εκεί πέρα, μπορεί να υιοθετεί στα θέματα του μεταναστευτικού ή άλλων θεμάτων μια πολύ ακραία ατζέντα. Αυτό είναι ένα από τα προβλήματα που έχουμε στην Κύπρο. Που όχι μόνο θρέφει τις ακραίες τιμές αυτών των οργανώσεων κτλ., αλλά κανονικοποιεί σε πολύ μαζικότερο τρόπο και πολύ ταχύτερο τρόπο και την ανοχή, αλλά και πολιτικές οι οποίες έχουν τα ίδια αποτελέσματα. Που είναι ένα διαχρονικό θέμα αυτό στην Κύπρο. Δηλαδή έχουμε, πριν να γίνει το ΕΛΑΜ των 25.000 ψήφων, είχαμε τέτοιες φωνές και έχουμε ακόμα τέτοιες φωνές από τη δίθεν σοσιαλιστική ΕΔΕΚ μέχρι τον κεντροδεξιό συναγερμό, το ΔΙΚΟ. Υπήρχαν ακόμα. Το ΑΚΕΛ προφανώς είναι εξαίρεση σε αυτόν το πεδίο, αλλά ακόμα και εντός ΑΚΕΛ είχαμε παραδείγματα ξενοφοβικού λόγου με τον Βαλεντίνο Φακοντίνο, βουλευτή ΠΑΦ. Και το άλλο που δημιουργεί το πρόσφορο έδαφος προφανώς είναι το σύστημα παιδείας μας, το οποίο είναι τόσο πολύ ελεγχόμενο από τη συντήρηση του τόπου, εκκλησία και Υπουργείο Παιδείας, το κράτος, το ελληνοκυπριακό κράτος όπως έχει μείνει μετά το 1974. Τώρα αυτή είναι η μεγάλη συζήτηση. Αυτό που περιγράφεις τώρα στην ουσία είναι μια διαχρονική αποτίμηση των κεντρικών πολιτικών τάσεων, της ικανότητας που έχουν να ελέγχουν ζητήματα της κοινωνίας, να τα πείθουν. Μέσα σε αυτό μπαίνει και η υπόθεση της αριστεράς και πώς έχει καταφέρει ή πώς δεν έχει καταφέρει, σε ποιο βαθμό έχει καταφέρει να κινητοποιεί και με ποιο τρόπο και τι έχει καταφέρει να κερδίζει μέσα από αυτές τις κινητοποιήσεις. Και είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση και είναι η συζήτηση. Τέλος πάντων, στο κομμάτι που αφορά την αλληλεγγύη με τους πρόσφυγες, τους μετανάστες και το αντιρατσιστικό, ναι, έχουμε δυστυχώς
ακραίες απόψεις σε ένα εύρος του πολιτικού συστήματος. Δεν είναι δηλαδή απόψεις που ξεκινάνε, αρχίζουν και τελειώνουν σε μια χούφτα βουλευτών ή ακραίων ομάδων οι οποίες τις υπερασπίζονται και έχουν και την αυτοπεποίθηση έτσι γενικά να κάνουν και το έξτρα βήμα. Αν ήταν αυτό, θα ήταν πολύ πιο εύκολη κατάσταση. Θα ήταν πολύ πιο εύκολο να την περιορίσει, θα ήταν πολύ πιο εύκολο να την απονομοποιήσει ηθικά, να την σταματήσει κτλ. Δυστυχώς δεν έχουμε να κάνουμε αυτό. Έχουμε να κάνουμε μια υιοθέτηση ενός ξενοφοβικού και ακραία ρατσιστικού συχνά λόγου και πολιτικών επίσης, η οποία διατρέχει και διαπερνά ένα πολύ μεγαλύτερο εύρος του πολιτικού κόσμου και όχι μόνο. Και αυτό προφανώς επηρεάζει και το πώς η παιδεία λειτουργεί οχυρωματικά σε αυτές τις απόψεις και πόσο ανοχή υπάρχει και κατά την άποψή μου αγγίζει και το πώς η αριστερά, μεγάλη ή μικρή, της μία της α ή της β απόχρωσης και ιστορικής διαδρομής, καταφέρνει αυτά τα πράγματα να τα μετουσιώνει σε ένα πολιτικό λόγο και μια πολιτική δράση καθημερινή, διαχρονική. Εκεί πέρα υπάρχει πολύ σοβαρό έλλειμμα. Ακόμα και αν το ΑΚΕΛ συνολικά ακόμα θα συμφωνήσω ότι αποτελεί προφανώς εξαίρεση, ας το πούμε, σε σχέση με την ανοχή του στον ακροδεξιό και φασιστικό λόγο και τα λοιπά. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Ωστόσο, τα μπερδέματα και ενσυχήσεις υπάρχουν. Οι εμφάσεις πολλές φορές είναι σε τελείως λάθος βάση, σε βάση που δεν ευνοεί την δημιουργία αντιφασιστικών και αντιρατσιστικών αντανακλαστικών και που, εν πάση περιπτώσει, συχνά βλέπεις ότι ακόμα και η καταγγελία δεν επαρκεί. Δηλαδή, να το πω διαφορετικά, εάν έχουμε πολιτικές που τους μετανάστες και τους πρόσφυγες για δεκαετίες τους κρατάει μέσα στην κακοπληρωμένη, ανασφάλιστη εργασία ή συνεργασία η οποία είναι καθόλου ανώμιμη αλλά είναι στους χαμηλότερα αμοιβόμενους τομείς της οικονομίας. Αν η κινητικότητα των μεταναστών έρχεται διαχρονικά και τις επόμενες δεκαετίες να καλύπτει τρύπες και τομείς οικονομίας που δεν ασχολούνται οι ντόπιοι και άρα de facto βρίσκονται, ας πούμε, στο περιθώριο. Αν αυτοί οι άνθρωποι και τα παιδιά τους και τα παιδιά των παιδιών τους περάσουν τα επόμενα. Μην ξεχνάμε ότι από το 90 έχουμε μετανάστες στην Κύπρο, ας το πούμε, με έναν οργανωμένο τρόπο και έχουμε 2020. Δεν εμποδίζει κάτι τα επόμενα 20 ετία να συνεχίσει το κομμάτι των μεταναστών και των προσφύγων να είναι το πιο φτωχό και το πιο αποκομμένο τμήμα της. Βασικά τα πράγματα είναι σχεδιασμένα για να μείνουν εκεί. Ναι, αυτό το πράγμα όμως, δηλαδή πώς να δημιουργήσεις αντιρατσιστικά και αντιφασιστικά, ας το πούμε αντιρατσιστικά, τα βασικά αντιρατσιστικά, αντανακλαστικά σε μια γενιά παιδιών ντόπιων που πάνε στα σχολεία, όταν όλες τις παραστάσεις, οι παραστάσεις των γονιών τους και οι παραστάσεις που θα έχουν αυτοί στη διάρκεια της ελληνικής τους ζωής, θα είναι πάντα οι μετανάστες να είναι η τελευταία τρύπα της φλογέρας, η πιο ανοχήρωτη, η πιο ευαίσθητη και ευάλωτη σε οποιαδήποτε τύπου επίθεση, είτε πογκρόμ, είτε είναι αυτή. Δηλαδή, όταν τα δικαιώματά τους παραμένουν να είναι στην τελευταία άκρη, ας πούμε, της παλέτας, εννοείται πώς θα πει στον άλλο και ώστε να εδραιώσει μέσα του την αίσθηση ότι όλοι οι άνθρωποι ανεξαρτήτως χρώματος είναι οι ίδιοι, όταν οι άνθρωποι που έχουν συγκεκριμένο χρώμα επί δεκαετίες είναι αυτοί που με έναν τρόπο, ξέρεις, είναι στην απέξω, ας το πούμε. Άρα η αντίσταση πέραν από τον δρόμο πρέπει να μεταφερθεί και θεσμικά σε εκείνους που επωφελούνται από αυτήν την κατάσταση. Ναι, και λέω βασικά ότι το να μιλάς για τον ρατσισμό είναι ένα πράγμα. Το να έχεις ανθρώπους σε καταστάσεις που δεν μπορούν να ξεφύγουν μέσα από το περιθώριο της κοινωνίας αυτής, όσο και να μιλάς εσύ θεωρητικά για τον ρατσισμό και να κάνεις και καμπάνιες που είναι χρήσιμα και τα θέλουμε, δεν είναι ότι είναι πολύ απαραίτητα. Και επί της ουσίας, αν το σκεφτείς, μια δημόσια καμπάνια είναι όλα αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, συζητάμε για αυτό το πράγμα επειδή κάνουν μια καμπάνια υπέρ του αντιρατσισμού, της αλληλεγγύης κτλ. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι αν περνάνε δεκαετίες, γιατί περνάνε για δεκαετίες, και οι μετανάστες είναι εκεί πέρα που είναι πάρα πολύ δύσκολο κάποιος να εδραιώσει μέσα του ένα πραγματικά αντιρατσιστικό αίσθημα όταν εξακολουθεί ο μαύρος από την Αφρική να κάνει τη δουλειά στις συνθήκες και διαβίωσης που έχει, και πάει λέγοντας, και θα συνεχίσει να γίνεται αυτό και τα παιδιά θα κάνουν μια δουλειά κτλ. Δηλαδή, παραδείγματα χωρών στην Ευρώπη που έχουν δεχτεί επί δεκαετίες μετανάστες και πρόσφυγες και περνάνε δεκαετίες και αυτό το πράγμα αναπαράγεται σε μια κατάσταση
ενός φαύλου κύκλου φτώχειας και περιθωριοποίησης δεν βγάζει κάπου καλά. Και στενεύει και τα περιθώρια και τις εμβέλειες μπορεί να έχουν γενικώς οι θεσμικές προσπάθειες, ας το πούμε, αντιρατσιστικού λόγου και κατανόησης και λαϊκής. Έχει κοντά ποδάρια. Η πραγματικότητα είναι ότι θέλει βαθιές τομές που αφορούν και πολιτικές, ταυτόχρονα με όλη αυτή την αποδόμηση του ρατσιστικού λόγου και των ρατσιστικών πρακτικών, για να μπορέσει να έχει μια κοινωνία η οποία αυτό το πράγμα να μην το ανέχεται. Να μπορούν οι μετανάστες να έχουν και αυτοί ευκαιρίες και να φεύγουν από αυτό το στάτους μετανάστη. Δεν μπορεί να είσαι 20 χρόνια και να είσαι πρόσφυγας και να μπορεί να ψηφίσει στις τοπικές εκλογές. Δεν γίνεται να είσαι μετανάστη 30 χρόνια με βίζες που ανανεώνονται και μένεις πενταετίες, ας πούμε, χωρίς χαρτιά και μετά κάτι γίνεται και ξανανανεώνονται. Αυτά τα πράγματα de facto σε οδηγούν στο περιθώριο και είναι ξεκάθαρο ότι δεν θα οδηγήσουν σε μια πιο ανεκτική, μια πιο αλληλέγγυα κοινωνία όταν παραμένεις μετανάστης ή πρόσφυγας 10, 15, 20, 25 χρόνια μετά την άφηξή σου σε μια χώρα. Και αυτά τα πράγματα δεν αφορούν τις ακραίες ομάδες, δεν τα κανονικοποιεί και δεν τα επιβάλλει η ρατσιστική βία του ΕΛΑΜ ή μιας φασιστικής οργάνωσης που δράσει, το πούμε, με 5, 10, 20, 30 άτομα που θα βγουν στον δρόμο ένα βράδυ. Κανονικοποιούνται και αναπαράγονται μέσα από τις θεσμικές αποφάσεις. Και εκεί πέρα, ναι, έχουμε πολλή δουλειά που πρέπει να γίνει. Και πώς θα επιφοληθεί η κοινωνία στο σύνολο της, αν τελικά όντως δημιουργηθούν οι συνθήκες αυτές που περιγράφουμε, της ενσωμάτωσης, επειδή ένα από τα βασικά προβλήματα νιώθω των ημερών είναι ότι μιλούμε για τους μετανάστες και τους πρόσφυγες και τις μετανάστριες απλά ως αριθμούς. Τους έχουμε από ανθρωποποίηση. Και συζητούμε μόνο με συνθήκες, με όρους που τους παίρνει η αγορά εργασίας. Εργαλειακούς, εντελώς εργαλειακούς. Ναι. Και με μια υπαγωγή τους απλά σε μια συνιστόσα, ας το πούμε, σε μια οικονομετρική μελέτη. Οι μετανάστες προσφέρουν πάρα πολλά πράγματα στις τοπικές οικονομίες. Αυτό είναι εξακριβωμένο πλέον. Δηλαδή δεν χρειάζεται να κάνουμε ανάλυση. Έχει βγει και από τα πιο επίσημα χείλη. Έχει βγει ο Υπουργός Εργασίας και είπε: αν δεν υπήρχαν οι μετανάστες, το Ταμείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων θα κατέρρευε την επόμενη μέρα. Ακριβώς. Και πάρα πολλές έρευνες πλέον και με πολλή εμπειρία που μπορεί να αποτιμηθεί σε Ευρώπη και Αμερική και είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Αλλά ταυτόχρονα αυτό δεν πρέπει να σημαίνει, δεν μπορεί να σημαίνει ότι επειδή η μετανάστευση ως φαινόμενο με τους όρους στους οποίους διεξάγεται, τους εργαλειακούς όρους στους οποίους διεξάγεται, έχει και αυτή ας το πούμε, τα ωφέλη για την τοπική οικονομία, ότι θα υπαγορεύσει και στα επόμενα χρόνια και γενικώς και στον αιώνα τον άπαντα την κοινωνική θέση που θα πρέπει να έχουν αυτοί οι άνθρωποι, ας πούμε, μέσα στις κοινωνίες που τους υποδέχονται. Γιατί αυτό πράγμα επίσης έρχεται με άλλους τρόπους και απειλεί την κοινωνική συνοχή και την ευημερία και δημιουργεί χώρο ταυτόχρονα, παρά τη θετική οικονομική συμβολή εξαιτίας των συνθηκών στους οποίους δουλεύουν αυτοί οι άνθρωποι, δημιουργεί χώρο για άλλου τύπου φαινόμενα τα οποία, όπως ξέρεις πολύ καλά, οδηγούν στο ίδιο και σε αυτό. Δηλαδή, πάλι οδηγούν σε περαιτέρω επιτείνωση των συνθηκών ζωής τους, πάλι οδηγούν σε διαιρέσεις μέσα στην κοινωνία και φόβους, πογκρόμοι και επιθέσεις, πάλι κανονικοποιούν τη βία, πάλι δημιουργούν σαν μοχλός πίεσης, ας το πούμε, για να χτυπηθούν κινήματα και άλλες κινήματα και απόψεις οι οποίες δεν χωρούν με την εκάστοτε ατζέντα με τον κυβερνό κτλ. Δηλαδή έχει κοντά ποδάρια. Ναι, συνεισφέρουν, πρέπει να το αναγνωρίσουμε αυτό το πράγμα, ότι τη χάνουν υπερεκμετάλλευση πολύ πιο εύκολα από ότι ο ντόπιος πληθυσμός. Και εκεί έγκυται η υποχρέωση της πολιτείας, των συνδικάτων, του κόσμου, των κομμάτων που αναφέρονται σε αυτά τα πράγματα με μια ανθρωπιστική και μια αλληλέγγυα άποψη, να τους καλύψει και να διευκολύνει το να βελτιωθούν οι συνθήκες τους. Αλλιώς θα έχουμε μια κατάσταση όπου θα έχουμε μετανάστες, πρόσφυγες, με ό,τι αυτό το πράγμα μπορεί να σημαίνει για τον τρόπο που στα κοινωνία τους υποδεχόμαστε και όλα τα περιθώρια σπέκουλας, δημιουργίας τεχνητής έντασης, γκετοποίησης, διαιρέσεων μέσα σε μια κοινωνία που δεν βοηθάνε κανέναν επί της ουσίας, θα συνεχίζουν να αναπαράγονται. Σε κάθε περίπτωση έχει ανοίξει δυστυχώς μια υπόθεση που
Μας σώκαρε όλους. Δηλαδή, είμαστε μπροστά σε γεγονότα πρωτοφανή για την κυπριακή κοινωνία. Ταυτόχρονα έχουμε μια απάντηση στο σωστό χρόνο και με τη σωστή ένταση που έβαλε φρένο σε αυτή την ανεξελεκτική κατάσταση. Όμως πιθανώς μεγαλύτερη αντιρατσιστική που είχαμε ποτέ στην Κύπρο αυτή της 10 Σεπτεμβρίου στη Λευκοσία. Ναι, ήταν εθαρρυντικά τα μηνύματα. Πώς θα το ήθελες ή πώς θα το έβλεπες εσύ να συνεχίσει? Εντάξει, νομίζω ότι σίγουρα αυτό το αντανακλαστικό που είδες ομάδες, χώρους, άτομα να σηκώνονται όρθια, να βγαίνουν έξω, να σμίγουν και να συζητάνε, αυτό το πράγμα που κάνουμε και εμείς τώρα επί της ουσίας, πρέπει να συνεχιστεί και πρέπει να ενταθεί. Χρειάζεται όσο πιο δυνατόν ενωτική προσέγγιση σε αυτό το πράγμα. Χρειάζεται παραπάνω ανάλυση και συζήτηση και δημόσιος διάλογος για το τι είναι μετανάστευση, τι είναι ρατσισμός, τι δεν είναι ρατσισμός, πώς στεκόμαστε αλληλέγγυοι. Και χρειαζόμαστε δράση. Χρειαζόμαστε δράση η οποία να φύγει από την αμυντική, ας το πούμε, στάση ότι γίνεται ένα γεγονός και καλώς αντιδρούμε και προσπαθούμε να βάλουμε τα πράγματα στις πραγματικές διαστάσεις, αλλά μεταφράζεται σε μια... Να μην είναι μόνο αντιδραστική, να είναι και προγραμματισμένη. Ακριβώς, θετικά αιτήματα, σε μια πολιτική ατζέντα. Σε μια ανάδειξη, ας το πούμε, των αντιφάσεων των θεσμών σε αυτά που λένε και σε αυτά που κάνουν. Σε παραπάνω στοιχεία, σε παραπάνω δράσεις, στα σχολεία, στις γειτονιές, μέσα στους χώρους εργασίας. Νομίζω δεν έχουμε και επιλογή, δηλαδή. Αυτή είναι η κατάσταση. Εδώ πέρα, σε αυτές τις συνθήκες πορευόμαστε. Πάντως δείχνει ότι, και είναι θαρρυντικό αυτό, νομίζω είναι στα κρατούμενα, σαν από τα κρατούμενα, ότι δεν είμαστε σε μια κατάσταση που είμαστε σε ένα μπετόν αρμέ, που έχουμε χάσει το παιχνίδι και το στοίχημα, που έχει αποκτηνωθεί όλη η κοινωνία, ας το πούμε, και βαδίζει ακολουθώντας αυτού του είδους τις επιθέσεις και την ακραία βία. Άρα αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν περιθώρια να φέρουμε τη συζήτηση και την κατάσταση στα μέτρα που θέλουμε εμείς. Αλλά δεν είναι ένα απλό πράγμα, δεν είναι ένα one-off thing, δεν είναι ένα πράγμα που μπορεί να πάει με one-off things, ας πούμε. Χρειάζεται συστηματικότητα, χρειάζεται έτσι μια διάρκεια κιόλας. Και μια πρωτοβουλία που να μπορεί να αγκαλιάσει αυτό το πράγμα, να έχει βάλει μια συνέχεια, να αφορά πολύ κόσμο, να μπορέσει να ανοιχθεί, να μπορέσει να αγκαλιαστεί, να δώσει τις μάχες της και να ξαναπιάσει ένα νήμα έτσι κινητοποιήσεων που τα τελευταία χρόνια είχε χαθεί. Ουσιαστικά μετά το ΣΔΑΜΕ δεν είχαμε αυτή την ένταση στον δρόμο από τη δική μας την πλευρά. Ναι, και πιο πριν με άλλα θέματα που είχαν πολλώσει εντός εισαγωγικών την κοινωνία και βάζανε επιτάπητος κάποια ζητήματα. Μετά ήρθε το COVID. Τέλος πάντων, υπάρχει ένα νήμα το οποίο πρέπει να ξαναπιάσουμε. Ελπίζω να ήταν η αρχή αυτού του νήματος οι πρόσφατες αντιφασιστικές. Ευχαριστούμε που ήσουν μαζί μας σήμερα και θα τα πούμε ξανά σύντομα στους δρόμους. Ράδιο Άφωα. Φωνή στα ανίποτα.